Είπαμε σε αυτή την έρευνα θα κάναμε και κάποια δωράκια έτσι για το καλό στον καθέναν. Ή να σας πω κάτι, θέλω ο καθένας το τραβάει για να μην υπάρχει και... η ενέργεια. Κάντε το όλοι γύρω και ο καθένας θα πάρει από ένα κουμπέκι. Εσύ Αντώνη, εσύ. Εσύ Αντώνη. Μετά. Όλοι με σειρά, πάρε Αντώνη και εσύ, πάρε το δικό σου Αντώνη. Το δικό σου, με καλά στη σειρά. Χάλασε από τη σειρά τώρα, πήρα εγώ. Ναι. Μπορείτε να τα ανοίξετε αν θέλετε να δείτε τι είναι και θα σας εξηγήσω. Την ώρα που τα ανοίγουν μέσα σας παίρνει. Από μακρύγκα για να μην εργαστούν. Όλα αυτά τα κρυσταλλικά λέγονται γαλαζιακά πετρώματα. Αυτό η κατηγορία του είναι ο αμέθιστος. Είναι χειροποίητο, δηλαδή δεν είναι επεξεργασμένο πέτρωμα που να έχει πάει σε μηχανές και να το έχουν για λύση και να το έχουν γι' αυτό και χώμα πάνω. Μπορείτε να το καθαρίσετε. Αν θέλετε με νεράκι να γίνει ακόμα και άλλο νεράκι σε όλους. Από μία βέργα ο καθένας. Πίστευτο. Εσύ Αντώνη, όλοι. Τώρα το πιάσες, τέρμα. Το πιάσεις, εντάξει. Έλα και εσύ. Αυτό κάτι κάνει. Για να είμαστε... Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τέρμα, ορίστε, δικιά μου. Καλημέρα από το γιο της Κοσίνης. Γεια σας. Ανοιχτά καλά, βέβαια. Ελάτε εδώ λίγο, ελάτε. Αντώνη, αφήστε τα μπουρου. Δεν θέλω να ακουστεί κύχος που να πάμε εκεί που είναι. Γιατί τώρα όσο μιλάτε ακούγεται πολύ έντονο αυτό το πράγμα, πολύ μακριά. Μην μιλήσετε λιγάκι ώστε να φύγουμε αυτό το σημείο του χωριού. Και όταν φύγουμε το σημείο του χωριού μιλάτε κανονικά. Πολύ ησυχία, δεν θα μιλάτε καθόλου. Ούτε κουβέντες. Τα κινητά χαμηλά, δεν έχει σημασία το πάνω. Λοιπόν, έτοιμοι είμαστε. Έτοιμοι. Φύγαμε. Έχετε πάρει τις βέργες σας όλα κομπλέ. Τις βέργες μας, έτσι. Μόνο βέργες, όχι μηχανήματα. Εντάξει, θα μισά το χωριό περνάω. Αυτό τι είναι, Αντώνη? Αυτό εδώ είναι ένα από τα παλιά σπίτια, τα τελευταία του χωριού, διασοφέντα. Και εδώ από πάνω ακριβώς στο σημείο που βρισκόμαστε έχει πάρα πολύ δραστηριότητα αντάρτικη. Λοιπόν, εδώ γινόντουσαν ένα από τα σημεία που γινόντουσαν οι ρήψεις από τα αεροπλάνα. Εδώ πέρυσι λέγανε αντάρτες στα κυβότια, τις λύρες, και τράβουσαν τον προορισμό τους. Θέλω πάω στο κεφάλι μου. Λοιπόν, είναι ένα χωριό με πολύ μεγάλη ιστορία, να ξέρεις. Με έντονη δραστηριότητα στο δεύτερο Αντάρτικο. Ο λόγος που ήταν εδώ είναι ότι είμαστε τα τελευταία ακριβώς που είμαστε. Από την επάνω πλευρά γινόντουσαν οι ρήψεις από τα αεροπλάνα. Λοιπόν, υπάρχει μια πληροφορία ότι στα τελευταία σπίτια του χωριού κοντά στο νεκροταφείο έχει γίνει μια απόκρυψη ενός πιλωτίου. Επίσης αυτό το χωριό έπαιξε ρόλο Λοιπόν, και είχε πάρα πολύ έντονη δραστηριότητα από συμπλοκές που γινόντουσαν μεταξύ των ανταρτών
και του στρατού. Ειδικά εδώ πάνω στα βουνά τώρα, αν ήταν μέρα θα φαινόντουσαν. Έχει βρεθεί τίποτα εδώ από στοιχεία που να μαρτυρεί όλο αυτό το συμβάν? Έχουν βρεθεί πάρα πολλά πράγματα και ευρήματα και από την κάτω μεριά που έχει μια εκκλησία που μπαίνει στο χωριό και εδώ έχουν βρεθεί, πάνω στο, έχει ένα παρανέσι εδώ, αν ήταν μέρα θα φαινόταν, που έχουν βρεθεί πράγματα γενικά που αποδεικνύουν ότι εδώ υπήρχε δραστηριότητα. Από την πίσω πλευρά έχουμε κάνει και εμείς την έρευνα. Ναι. Ωραία, παιδιά, τι θα κάνουμε τώρα σήμερα? Αυτό που θα ξεκινήσουμε να κάνουμε είναι ραδοσκοπική έρευνα. Εδώ το σημείο γενικά το έχουμε ψάξει. Εγώ έβαλα λίγο τον Αντώνη να σας πει την ιστορία για να καταλάβετε τι ακριβώς ήρθαμε να κάνουμε εδώ. Θέλω τώρα ραδοσκοπικά, χωρίς να σας πούμε τι σημεία έχουμε εστιάσει εμείς, θέλω να τον βλέπω πώς δουλεύει και να κάνει μια έρευνα, να παίρνει τις ενδείξεις που έχει και να συνεχίζει ο επόμενος. Και να ξεκινήσουμε από τους έπειρους ή από τους αρχάριους? Όχι, να ξεκινήσουμε από σένα. Δεν έχω πρόβλημα. Να ρωτήσω κάτι. Θα ήθελα που θα πηγαίνει, θα το βλέπουν οι άλλοι ή όχι? Ναι, αλλά εγώ δεν θα σας πω ποιος είναι το πραγματικό σημείο. Σας δώσαμε μια γενική εικόνα. Εντάξει, δεν θέλουμε να σου πει. Εγώ ξέρω και από το Google το έχω δει που είναι, αλλά έχουμε κάνει και μια αυτοψία εδώ. Οπότε έχω μια εικόνα περίπου που πρέπει να κινηθούμε. Θέλετε να κάνετε 2-2 παράλληλα? Ένας-ένας? Τι θέλετε? Θέλετε να χωριστούμε ένα ζευγάρια και να το κάνουμε ένα ζευγάρια? Επειδή εδώ τα ξαδέρφια είναι συνέχεια μαζί και είναι ενωμένοι, θα ήθελα να είμαι με έναν από τους δύο. Τι σχέση έχει αυτό τώρα, με οποιοδήποτε κανείς? Όταν πας σε μια έρευνα δηλαδή... Προτιμώ να έχω δίπλα έναν άνθρωπο που έχει ισχύει Σε τι έχει ισχύει? Στο μηχάνημα, Πώς το ξέρεις, έχεις δει να δουλεύει? Ναι, τον είδα σήμερα. Και τους δύο τους έχω πολύ δυνατό. Δάσκαλε, αν βέβαια, είναι πολύ κοντά βέβαια η απόσταση, αν σας δουλεύει εδώ, δεν ξέρω. Θα ξεκινήσουμε από εδώ, Αντώνη, δεν θέλω να δίνεις σημεία. Μην λες τίποτα, εδώ είναι ένα σημείο έναρξης. Οπότε θα μας οδηγήσουν τα παιδιά εκεί που πρέπει να πάμε. Λοιπόν, όλοι έχετε βέργες? Ναι. Εγώ έχω εκρεμές, αλλά άμα θέλετε βγάζω βέργα. Βέργα θέλω. Θέλω σε πρώτη φάση βέργες. Το εκρεμές θα το δουλέψουμε μετά όταν φτάσουμε κοντά. Ωραία. Λοιπόν, στήστε όλες τις βέργες σας. Και αν έχετε και νησκητές μπορείτε να βάλετε νησκητές. Όπως σας βολεύει. Θα ήθελα λίγο να κάνουμε με κλασική ραβδοσκοπία. Να μην μπλέξουμε στη φάση των ηλεκτρονικών. Φακούς δεν θέλω να ανάψετε καθόλου. Δεν θες φακούς τίποτα? Όχι. Σας φέγγει εδώ το φως. Είναι υπεραρκετό να δουλέψετε. Ο Βορράς προς τα πού είναι, Αντώνη? Εδώ τώρα, όταν δεν έχετε πηξίδα, υπάρχει... Λοιπόν, ο Βορράς πώς μπορείτε να το δείτε από τον ουρανό? Περιμένετε. Να πω εγώ και λίγο. Ναι. Ο Βορράς είναι από εκεί. Δύση, ο Βορράς από εδώ. Το είπα καλά. Κοίτα το αστέρι που φέγγει πιο πολύ. Κοιτάξτε το αστέρι που φέγγει πιο πολύ. Είναι ο Βορράς πάντα. Είναι το αστέρι του Βορρά. Έχουν βγει έξω μεταξύ, έτσι. Α, αυτή έξω δεν είναι. Τι είναι αυτή η γυναίκα, τι είναι? Έχει κάτω τι είναι. Τίποτα εκεί παρέσει. Όχι ρε Σίνα, έχουμε το νούμερο. Ωραία. Λοιπόν, και θέλω να χωριστείτε σε 4 σημεία. Πες να είσαι. Εγώ με ποιον? Με το παλικάρι. Πες, με το δύσκολο όνομα, να σε ονομάσουμε κάπως αλλιώς να το βρίσκουμε. Το πάλι. Το πάλι. Ανοιχτείτε 10 μέτρα μακριά από διαφορετικές κατευθύνσεις. Από αλλού θα πας εσύ, από αλλού θα πάω εγώ. Εγώ πάω προς τα κάτω. Είναι πιο εύκολο. Μην το κάνετε σαν το γύλο τώρα. Αντώνη, δουλεύει και αυτή η βέργα μόνο. Βέβαια, βέβαια. Ναι. Λοιπόν, Δεν μπορώ να κάνω και κάτι. να πούμε πρώτα την προετοιμασία που πρέπει να κάνετε. Όταν ξεκινάμε να κάνουμε μια ραβδοσκοπική έρευνα, τι έχουμε πει ότι πρέπει να κάνετε πρώτα? Καταρχήν δεν βλέπουμε το έδαφος. Είναι πάρα πολύ βασικό γιατί είναι βράδυ.
Κοιτάμε πρώτα το έδαφος, τα ορυκτά που υπάρχουν. Πώς ξεκινάμε? Πώς ξεκινάμε? Με την πλάτη στο βορρά. Ωραία. Τι πρέπει να κάνουμε μετά για να μπορέσουμε να δουλέψουμε τα ραδιοσκοπικά? Βάζουμε 15 λεπτά. Εξορρόπηση, το να ρεμίσουμε λίγο. Ναι. Αυτό το έκανα ήδη από το ποτάμι, έπαιρνα βαθιές ανάσες και έμπαινα στο περιβάλλον. Ναι, το Εγώ έκανα σας ήδη. λέω τι πρέπει να κάνετε. Αν δεν τα κάνετε Συγγνώμη, αυτά, δεν το Για κατάλαβα. χαλάρωση. Ναι, το Να έχω δείτε, κάνει λοιπόν, ήδη, έχω πάρει ήδη πάρα πολλές βαθιές θα ανάσες. κάνουμε τώρα ένα τεστάκι. Ναι. Δεν θα μιλάει κανένας, δεν θα κάνετε τίποτα. Αράχτε όπου γουστάρετε για 1 λεπτό και χαλαρώστε. Και αρμονιστείτε με το χώρο. Δέστε το καλύτερο σημείο που να μπορείτε. Παρά τα γκάσια, βρε. Μάρτυρες ιόντων πώς θα πάνε. Να συναντούμε. Όχι. Πάμε για να κάνουμε τη. Ο πατέρ που έχει μαγνήτια πάνω αυτό. Όχι, δεν μας ενοχλεί τίποτα σε αυτή τη φάση τώρα που είμαστε. Οπότε κάντε ένα μίνι διαλογισμό με το χώρο που βρίσκεστε και μία παύση 1 λεπτού. Ξεκινάμε από τώρα. Αυτό εδώ τι πιστεύετε ότι είναι? Κεραμίδι, ένα. Κεραμίδι είναι. Άλλος. Θα το ένα χέρι με χέρι να το μάθω. Είναι που είπε η Δέσποινα ότι είναι βράδυ και δεν μπορούμε να δούμε. Μπορώ να το σπάσουμε λίγο. Μυρίζει, μυρίζει πυλό. Έχει κάποιο είδος... Κεραμικό είναι. Κεραμικό είναι. Κεραμικό λέει. Τι κεραμικό είναι? Από σκεπή. Όχι, όχι, όχι. Αυτά τα σπάζανε παλιά και τα βάζανε και φτιάχνανε τους τοίχους. Αυτό θα σου λέω εγώ. Για τείχος. Γιατί όχι. Για φέξε μου λίγο από εδώ. Το βάζανε διάμεσα στους τείχους. Ναι. Έντονη. Αυτά είναι σπασμένα πύληνα τα οποία τους βοηθούσαν για να γίνουν πιο σταθερό ο πυλός για να μην έσταζε και να κάτωσε καλύτερα το κενό. Κάτσε τα κεραμίδια. Τα κεραμίδια τα είναι αυτά κεραμίδια. εδώ. Ναι, Ναι. είναι αυτά. Έχει καμία σχέση. Ναι, αυτό που αλλά σας αυτό το έδωσα κεραμίδι εδώ. είναι του 80 όμως. Δεν είναι... Κοιτάξτε αυτό εδώ το κεραμίδι που είναι σκεπή. Ναι. Και κοιτάξτε αυτά τα κεραμίδια. Τότε. Ναι. Υπήρχαν αυτά τα κεραμίδια στα πολύ παλιά σπίτια. Πριν από το 40. Είναι τα πρώτα κεραμίδια. Οπότε μαρτυράει εδώ ότι μιλάμε η χρονική στιγμή που ψάχνουμε. Είναι διάμεση, δηλαδή έχει γίνει ανακαίνιση, θες να πεις με λίγα λόγια, του σπιτιού. Άρα έχει μπει χέρι. Βέβαια. Άρα τι ψάχνω. Το ότι μπήκε και έγινε ανακαίνιση δεν σημαίνει ότι τα βρήκαν κιόλα. Ναι, βέβαια. Εννοείται. Ξέρετε πόσες περιπτώσεις υπάρχουν ανακαινήσεις που δεν τα βρίσκουν. Το δέχομαι. Παιδιά, οι σπέτσες, ακούστε. Τα πυροτεχνήματα του σπετσών. Ναι. Σταμάτας. Το πιστεύω, παιδιά. Ναι, είναι πάρα πολλά, δισεκατομμύρια. Γίνεται όλο προσφορό, 2 ώρες. Ωραία. Ξεκινήστε 350.000 λοιπόν. ευρώ. Ξεκινήστε λοιπόν την έρευνα, αναζευγάρια ή αναμόνοι σας όπως σας Λοιπόν, βολεύουμε. ήδη μου βγήκε στη ρίζα εδώ, γιατί χειρίζεσαι. Δεν χρειάζεται να μου λες. Όποιο θέλεις διάλεξε. Να κάνουμε μια τελευταία ερώτηση, δάσκαλε. Ναι, Αυτοκίνητο μπορεί να ανέβει εδώ. ναι, Το έχετε ανεβάσει εσείς. όχι. Επειδή έχει ρωτιές φρέσκες. Λοιπόν, Άρα,
Οπότε είμαστε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 και ο καθένας λέει μια διαφορετική κατεύθυνση. Γιατί? Εγώ δεν μπήκα μέσα, μας είπαν εξ αρχής να μην πούμε. Δεν μπήκα μέσα. Όχι. Εντοπίσαμε μέσα. Σκεφτόστε γιατί δεν μπορείτε να εστιάσετε όλοι σε ένα σημείο. Τι πιστεύετε ότι έχετε Καταρχήν κάνει? είπατε να ξεκινήσουμε ομαδικά, τελικά ήμασταν ένας-ένας. Γιατί άραγε, γιατί. Εγώ όμως, επειδή είδα ότι είχα μεγάλη από την αρχή που ξεκινήσαμε τον κύριο Κωστής, είδα ότι έχουμε συχνότητα και γι' αυτό συζήτησα να πάμε μαζί. Ωραία. Είδα Θα ότι το είχαμε κάνω. τον ίδιο στόχο. Ωραία, τον ίδιο στόχο. Ναι. Τώρα δεν ξέρω τι συμβαίνει, αν είμαι λάθος. Το λάθος σας ξέρετε ποιο είναι? Ότι κανένας δεν έχει ψάξει πραγματικά ως τώρα. Ναι. Κανένας. Κάποιοι έχετε βρει την κατεύθυνση. Εγώ δεν θα την πω την κατεύθυνση. Αλλά ως τώρα αυτό που είδα εγώ δεν έχει ψάξει κανένα σας. Καθόστε με μια βέργα έτσι. Φέρνετε λίγο δύο ενδείξεις. Αυτό ήταν. Σε 1 με 1,5 λεπτό έπρεπε ήδη να έχετε ολοκληρώσει την ένα και να είχατε πει εδώ. Από αυτή την κατεύθυνση. Προχωράω. Είπατε να μην μιλήσουμε καθόλου. Ναι, αλλά δεν μου το είπατε τώρα που σας ρωτάω. Δεν μου το είπατε τώρα. Και από ό,τι είδα οι περισσότεροι καθώς θα κίνητοι, κάνετε μια στραφούλα, κάνετε 2 βήματα, τέλος. Δηλαδή, αν πάτε κάπου σε μια έρευνα. Μέρα σας πληροφορώ ότι η δική μου η έρευνα θα ήταν τελείως διαφορετική. Ωραία, τώρα θα σας αφήσω. Εγώ ήθελα πρώτες ενδείξεις να σας πω μερικά πράγματα και από εκεί και πέρα ξεκινάτε να κάνετε μια σοβαρή. Η έρευνα που είσαστε όλοι μαζί μπουλούκι. Εδώ, ο ένας δίπλα στον άλλον. Καταρχάς, ο ένας επηρεάζει τον άλλον. Γιατί και τα ραβδοσκοπικά σας όργανα έχουν συχνότητα. Άλλους, ναι. Έχουν συχνότητα. Ναι. Τι κάνετε τώρα? Εγώ γι' αυτό δεν σας είπα τίποτα. Ο ένας έλκει τον άλλον. Όχι, εγώ το έκανα μόνη μου και δεν κοίταγα κανέναν. Γιατί το ήξερα θα συμβεί αυτό από την αρχή. Ωραία. Χαίρομαι που το ξέρεις. Χαίρομαι. Ούτε εγώ και δεν ξέρεις τώρα, αλλά τράβαγα μια γραμμή από μου πήγαινε. Πάντως ήρθα πίτι. Πρέπει να δουλέψετε. Να το πρόσεξες, να δω αν είχαμε το ίδιο στίγμα. Το τέλος. Δεν σε πρόσεξα, γιατί είχα το μυαλό μου εκεί. Πρέπει να δουλέψετε τη μέθοδο του σταυρού. Τι κάνουμε? Στους 4 ορίζοντες. Αν πούμε ότι θέλουμε να ψάξουμε αυτό το χώρο, Ναι. κάνουμε ένα νοητό σταυρό κάτω. Εγώ τώρα θα άνοιγα 30 βήματα για να έπαιρνα ενδείξεις γύρω-γύρω και θα δούλευα από τις 4 κατευθύνσεις να δω. Ξεκινάω πάντα βορρά, να αποκλείσω το μαγνητικό βορρά, που στη ραβδοσκοπία δεν παίζει τόσο ρόλο. Η ραβδοσκοπία στηρίζεται καθαρά στη διαίσθηση και στον οραματισμό. Αυτό που κάνει και δουλεύει τις βέργες δεν είναι ούτε οι ίδιες στην ουσία οι βέργες, είναι κεραίες, τίποτα άλλο. Είναι καλές κεραίες. Για να πιάσει λοιπόν η κεραία καλό σήμα, χρειάζεται ένας καλός συγχρονισμός. Αυτό που κάνατε τώρα δεν υπάρχει συγχρονισμός. Είναι άλλα των άλλων. Δηλαδή, σας βλέπω όλους και είσαστε όλοι μπουλούκι μαζεμένοι εδώ. Κανένας δεν είναι. Το Γιάννη είδα μόνο. Θωμά. Εγώ πήγα πάνω. Έναν είδα που φύγε μακριά και πήγε να το. Πήγα πάνω στην είσοδο στο σκοτάδι και πήγα και πάνω στην ελιά. Τέρμα. Ωραία, δεύτερος. Δεν με είδατε. Δεν σε είδα. Η αλήθεια είναι δεν σε είδα. Δεν σε είδα. Και εγώ πήγα κάτω. Πήγες και εσύ κάτω. Γιατί σας είδα όλους μαζεμένους εδώ. Ωραία, τώρα μπορείτε να ανάψετε φακούς. Ήθελα λίγο. Εγώ δεν έχω. Αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι να απομονώσετε το μυαλό σας από το τι ψάχνουμε. Δεν χρειάζεται να βάλετε στο μυαλό σας που έχει χρυσό. Ναι. Το ανώτερο μέρος του εαυτού σας, το υποσυνείδητό σας ξέρει γιατί ήρθατε εδώ. Γιατί ήρθατε εδώ? Για να βρείτε χρυσό. Δεν χρειάζεται να δίνετε εντολές βρες μου χρυσό, βρες μου χρυσό. Γιατί χρυσό. Υπάρχουν πολλές έννοιες. Τι χρυσό? Δαχτυλίδι που φοράω εγώ, το κόσμο που φοράω εγώ. Τι χρυσό? Θα είστε συγκεκριμένοι σε αυτό που ψάχνετε. Πάντως με πήγε στις βέργες του κοριτσιού. Γι' αυτό λέω ότι υποσυνείδητα δεν χρειάζεται να δώσετε ερώτηση. Το μυστικό στη ραβδοσκοπία είναι να έχουμε κενό νου. Να μην σκεφτόμαστε τίποτα. Γιατί ήδη άλλος που ήρθες εδώ, ήρθες με ένα κίνητρο. Το υποσυνείδητο σου έγραψε κάτι. Έγραψε μια αποστολή που έρχεσαι για ένα συγκεκριμένο σκοπό. Εδώ η ιστορία είναι πραγματική. Την ψάχνουν πολύ. Και δεν σας φέραμε τυχαία εδώ. Εγώ έχω πάρει κατευθύνσεις, έχω υποψιαστεί κάποια πράγματα. Δεν είμαι σίγουρος γιατί πρέπει να βάλω τώρα να. Επειδή είναι χωριό, πρέπει να το κάνουμε μέρα, πρέπει να επαληθεύσουμε πολλά πράγματα. Αλλά σήμερα μπορεί να είναι μια μέρα που είμαστε τόσα άτομα, τόσοι που χρησιμοποιούμε την ραβδοσκοπία, ο ένας να παληθεύει τον άλλον στο ίδιο σημείο. Αν ταιριάξουμε αυτό και κάνουμε σήμερα, είμαστε μια χαρά όλοι. Οπότε πρέπει να πετύχουμε όλοι να έχουμε τον ίδιο στόχο. Πρέπει να έχουμε τον ίδιο στόχο. Ωραία. Το να φύγει ένας εκτός λάθος? στόχου. Δεν θέλω να σου πω τώρα ποιος έκανε λάθος και ποιος σωστά, γιατί ξέρετε τι, θα επηρεαστείτε όλοι και θα πηγαίνετε εκεί. Όχι. Και δεν θα μάθετε. Μπορώ να σου πω και εγώ που είναι η κατεύθυνση. Πάντως η αλήθεια είναι ότι κοιτάω το έδαφος, μόνο το έδαφος, για να μην κοιτάω τι κάνουν οι άλλοι και το έκανα και πριν αυτό. Χαίρομαι. Εγώ δεν έχω κοιτάξει κανέναν. Χαίρομαι να απομονώσω. Εγώ Εγώ το βλέπω σαν γενική εικόνα. Ότι είμαστε εδώ και ψάχνουμε και είμαστε ένας πάνω στον άλλον. Πάντως, θα σου πω την ειλικρινή αλήθεια, συγγνώμη επειδή έχω τρομερή διαίσθηση. Θεωρώ ότι πέρα από το. Δεν θέλω να πειράσω κανέναν και λυπάμαι ειλικρινά.
Θεωρώ ότι πάνω από ένα σημείο 4-5 μέτρα. Η δικιά σου διάσταση το λέει αυτό. Ναι. Για να δούμε τι λέει και των άλλων. Μπορεί να είσαι σωστή. Εννοώ προς την πάνω πλευρά. Μπορεί να είσαι σωστή. Προς τα κάτω όμως έχει Μπορεί να πάρα είσαι και πολλές λάθος ενδείξεις. όμως. Θα το δείξουμε τώρα όλοι μαζί το που θα πάρουμε κατευθύνσεις. Έχετε διάρκεια 5 λεπτών, δεν χρειάζεται παραπάνω για να πάρετε κατεύθυνση και αυτό που σας δίνουν τα 5 λεπτά είναι υπερβολικό. Δηλαδή κάνουμε delete το προηγούμενο και πάμε ξανά restart. Ξανά, από την αρχή, ξεχάστε όλα. Ανοιχτείτε. Ανοιχτείτε. Λοιπόν, Αυτό. θέλω αυτό εδώ, φέρε μου το βέργα σου. Θέλω κάθε βέργα να κάνει χ. Ένα με τον άλλον. Ναι. Κάντε ένα κύκλο, όλοι μέσα στον κύκλο μπείτε. Έλα, δεν είναι. Ναι. Ο ένας θα. Δηλαδή, ποιος έχει διπλή βέργα, κάντε το ένα σταυρό όλοι. Δεν Εσείς πειράζει. που έχετε μονές θα κουμπίσεις. Α, θα το κουμπίσει εδώ το Θα παλικάρι. σου δεις εδώ, κοιτά. Έλα. Ακούμπα τη μια βέργα μάθω. εδώ, την άλλη εδώ. Και Ποιος εδώ. λείπει? Θα κάνουμε επαφή όλοι. Ποιος ορίστε. λείπει? Κάντε αυτό. Θέλω όλοι μαζί λοιπόν τώρα να αδειάσετε το μυαλό σας. Όλοι ξέρετε γιατί ήρθατε εδώ. Το υποσυνείδητό σας γνωρίζει τι ψάχνετε. Θέλω για λίγα δευτερόλεπτα κλείστε τα μάτια σας και συγκεντρωθείτε όλοι στο κενό. Ωραία. Είστε κομπλέ όλοι. Αυτές οι τεχνικές να ξέρετε στις ομαδικές έρευνες είναι πολύ σημαντικές. Το να συγχρονιστείτε όλοι μαζί στο ίδιο πράγμα. Όταν υπάρχουν πολλά άτομα είναι λίγο δύσκολο αυτό να το πετύχετε. Τώρα όμως επειδή θα όλοι στον ίδιο σκοπό και δεν υπάρχει συμφέρον, δηλαδή όποιος και να το βρει, εδώ το αντικείμενο, θα το μοιραστούν όλοι. Είτε κάνουν λάθος, σωστό. Είμαστε 11 άτομα. Έχουμε όλοι τον ίδιο σκοπό. Ό,τι και να γίνει, όλοι θα μοιραστούμε ισόβαθμο. Οπότε δεν έχει κανένας το να το βρω εγώ και να μην το βρει ο άλλος και πάρω τα λεφτά. Αν είναι τα δικά. Οπότε από τη στιγμή που έχουμε τον ίδιο σκοπό, έχουμε τον ίδιο συγχρονισμό όλοι. Γιατί κανένας δεν θα ρηχθεί. Εδώ είστε όλοι παρόν. Αν βρούμε κάπου και εστιάσουμε, σκάβουμε, το ξέρουμε και φύγαμε. Okay. Οπότε, κάντε λοιπόν τις τεχνικές. Ξεκινήστε από βορρά. Ένα πράγμα που θα δεν ξεχνάτε. Δεύτερον, προσπαθήστε να συγχρονιστείτε με το περιβάλλον εδώ. Που ήδη το κάνατε όλοι μαζί. Αν θέλετε μπορείτε να το ξανακάνετε. Και απλωθείτε στη μέθοδο του σταυρού, δηλαδή κάντε μια ακτίνα μεγάλη μπρος πίσω και κάντε και ένα σταυρό δεξιά-αριστερά στο να πετύχετε όλες τις κατευθύνσεις των εκπομπών. Τα αντικείμενα από κάτω, οι εκπομπές δεν βγαίνουν λες και είναι ρεύμα σε μια ευθεία γραμμή, βγαίνουν όπως οι ρίζες ενός δέντρου. Ναι. Δηλαδή, αν θάψουμε ένα αντικείμενο ευγενή μέταλλο στο έδαφος, και μιλάω για ευγενή γιατί αυτό ψάχνουμε τώρα, ο ιονισμός και η ηλεκτρόλυση που προκαλεί στο έδαφος λόγω της φοράς της γης και των μαγνητικών πόλων δημιουργεί μια συχνότητα, ας το πούμε έτσι, τον ιονισμό που λέμε, που βγαίνει εκτός εδάφους. Αυτό δεν βγαίνει σε μια ευθεία γραμμή και λες θα το πιάσω. Βγαίνει όπου βρει διέξοδο στο έδαφος, όπου βρει μεγαλύτερη αγωγημότητα. Και μπορεί να βγει, δηλαδή το αντικείμενο να είναι εδώ και οι εκπομπές σου να βγαίνουν από εδώ. Βέβαια σε ένα πολύ κοντινό κύκλο. Δεν υπάρχει περίπτωση το αντικείμενο να είναι εδώ και οι εκπομπές σου να είναι 10 μέτρα μακριά, σε καμία περίπτωση. Μιλάμε γύρω από τον πυρήνα του. Οπότε, ξεκινήστε, πάρτε το σταυρό που σας λέω για να πιάσετε τις εκπομπές από κάθε πλευρά που εκπέμπεται από το έδαφος. Όλες τις κατευθύνσεις. Δεν χρειάζεται να μου λέτε, θα σας ρωτήσω μετά έναν.
Έχεις βγάλει τα συμπεράσματά σου? Εγώ, ναι. Α, οκ. Αν έχετε πάρει πρώτες ενδείξεις, ελάτε να το συζητήσουμε. Θα πρέπει να έχετε πάρει τόση ώρα. Ναι, όπου θες μπορείς να μπεις. Εδώ να τα πούμε. Ένοιξε από το στήριο εκείνο, το πρώτο. Αλλά δεν έχω φως για να... Δεν μπορεί να τις βάλει ρε γαμώ, παραπέρα να ψήσω φακό. Θα σου δώσουμε εμείς φακό, μην στενοχωριέσαι. Για ελάτε λίγο. Για πήρατε... Επειδή ακούω και πολύ οχλαγωγία κάτω, Ναι. το χωριό μετακινείται. Είμαστε εμείς εδώ, αυτό μας μυρίζουν. Ωραία, αφήστε αυτό τώρα. Ήρθε το αυτοκίνητο τώρα και είναι μια άφηξη καινούργια στο χωριό. Παιδιά, πήρατε ενδείξεις. Η ώρα, γενικά να πάρετε τις πρώτες ενδείξεις χρειάζεται λίγα λεπτά. 2-3 λεπτά, δεν χρειάζεται παραπάνω. Αν το κάνετε σωστά και είστε συγκεντρωμένοι. Η πολλή ώρα μας βάζει πολλά στο μυαλό μας και το μυαλό δεν μπορούμε να το συγκρατήσουμε πολλή ώρα. Το πολύ 1 με 1,5 λεπτό μπορούμε να συγκρατήσουμε το μυαλό μας να είναι κενό σε πρώτη φάση. Οπότε μέσα στο 1,5-2 λεπτά πρέπει να έχουμε πάρει κατεύθυνση. Θέλετε να μου πείτε... Θωμάς. Σε αυτή την κατεύθυνση. Ωραία. Εσύ λες προς τα πάνω. Δείξε μου το με το χέρι σου ποια είναι η κατεύθυνσή σου. Δεν περιοχή κάπου. Εκεί. Ωραία. Έχει μια μάντρα εδώ. Σε αυτή τη μάντρα δηλαδή. Σε αυτή την κατεύθυνση. Ωραία. Δέσποινα. Πες μου εσύ. Βρίσκω τελείως άνιαρο να πάω προς τα πάνω. Ωραία. Διαισθητικά. Δηλαδή δεν με κόφτει καθόλου. Δεν σε τραβάει. Ναι, και όλη μου η κίνηση είναι εδώ, η οποία προφανώς με ενδιαφέρουν και τα πετρώματα του σπιτιού, το οποίο είναι πάρα πολλά. Ωραία. Δείχνουν την παλαιοντολογία του σπιτιού και κατά πόσο παλιό είναι. Αυτό είναι μια δεύτερη έρευνα. Εδώ μιλάμε τώρα για ότι ψάχνουμε να βρούμε αντικείμενα σε χρυσό. Ακριβώς. Πήρες κάποια ένδειξη? Εκτός αυτού, βεβαίως. Εκτός αυτού όμως δεν είναι μόνο ένα σημείο το οποίο μου βγάζει. Δείξε μου λίγο τα σημεία, ποια είναι. Να είναι κοντά σε ένα τοίχο, ακριβώς επάνω Εδώ. τοίχο, ναι. Από αντίθετη κατεύθυνση από την μας έδειξε ο Θωμάς. Ναι. Από την... Και μέσα στο σπίτι, γιατί ρώτησα το εκρεμές, τις Ωραία. βέργες και είπε ότι είναι μέσα στο σπίτι. Τέλεια. Κωστή. Εγώ μέσα στο σπίτι, στη γωνία που Ναι. δείχνουμε, από τη μέσα πλευρά. Τώρα πρέπει να μπούμε μέσα για να το δούμε πιο... Ωραία, τέλεια. Άρα εμένα μου βγάζει τον τοίχο απ' έξω από μέσα. Ναι. Μάλιστα. Με δούσε Εσύ. μέσα εμένα. Είναι μπροστά από το σπίτι 3 φορές. Άλλο σπίτι, το άλλο σπίτι. Α, εδώ. Στο σπίτι και εσένα. Στο πρώτο. 2 μέτρα μπροστά από το σπίτι. Ωραία. Εσύ. Θα πάμε τώρα να Σε δούμε. μένα το ίδιο. Σπίτι και εσύ. Από την αρχή Πρέπει να το μετά κάνουμε στο ένα- πρώτο σπίτι. Το κοίταξα από Ναι, 3 είναι διαφορετικές πολύ. πλευρές. Παιδιά, λιγάκι ησυχία, παιδιά. Μιλάει ένας και μιλάει τέλειο πάνω. Με συγχωρείτε. Αντώνη. Γιατί εσύ να βάλεις τάξη, χειρότερο το κάνεις. Εγώ κοίταξα, ξεκίνησα από εδώ πέρα και με έβαλε πίσω από τη μάντρα προς τα εκεί. Και το Προς την πέρα- πάνω κατεύθυνση από το Ναι, παιδιό. και από 3 διαφορετικές πλευρές πάνω. Ωραία. Εκεί με πήγε. Τρίτη. Σπίτι είπες εσύ. Στο πρώτο κτίριο. Στο πρώτο κτίριο. Όλες οι Σε αυτό το ενδείξεις σπίτι. μου. Σε αυτό το σπίτι. Εκτός ότι μία φορά που έκατσα εδώ πέρα κάτω που κάτι με τράβηξε προς τα πάνω, μετά ξαναγύρισε κάτω. Ωραία. Γιάννη. Εγώ έχω μόνιμα 2 κατευθύνσεις, μία από εδώ, ένα στόχος και μία λίγο πιο αριστερά. Τώρα μέσα δεν μπήκα, πέρασα λίγο, αλλά θέλει λίγο τέτοιο. Ωραία. Μόνιμα εκεί παίρνω 2 κατευθύνσεις διαφορετικές. Μία από εδώ και μία λίγο διαφορετικά. Μας γύριζε, μπορεί να Δεν δώσει πειράζει, μεγαλύτερη γιατί δεν θα είστε σημασία. πάντα μαζί να δουλεύετε. Ναι, γιατί σωστά, τον ναι, Κώστα ναι. τον παρατήρησα. Ναι. Ο Κώστας στην αρχή ήταν στο πάνω επίπεδο, πήρε σωστές ενδείξεις. Μετά δεν εμπιστεύτηκε τον εαυτό του, άλλαξε σημείο από εκεί για να δει. Έκανα περιστροφή. Έκανε περιστροφή, άλλαξε επίπεδο και πήρε την ένδειξη στην από κάτω. Ναι, ναι, Αυτή με την πήγε- ένδειξη στην από κάτω την έχω πάρει και εγώ μια μικρή. Ναι. Δεν έδωσα ποτέ σημασία, δεν ξέρω. Στη γωνία όμως, Δεν έφτασα στο σπίτι, δεν Τέλος, ασχολήθηκα καν εντάξει, γιατί εντάξει, εμένα οκ. είναι- Δεν ήμουν αδιάφορο το σπίτι, να σου πω την αλήθεια. σε αυτό που ψάχνουμε είναι διάφορο το σπίτι. Ακόμα και 10 κομμάτια να έχει 20. Γιατί δεν ψάχνουμε τέτοια ποσότητα. Ψάχνουμε μεγαλύτερη. Δεν σου λέω ότι το σπίτι και 10 κομμάτια είναι λίγα ή ότι είναι ασήμαντα. Ασήμαντα είναι μπροστά σε αυτό που ψάχνουμε. Ναι, ναι, Μάλιστα. συμφωνώ. Οπότε, αν πάμε τώρα πάνω από το στοιχείο αυτό, νομίζω θα είμαστε πιο. Θα πάρουμε μια εμπειρία Τώρα καλύτερη. λοιπόν
Μέσα στο νεκροταφείο, επειδή έχει όμως νεκρούς μέσα, και εδώ ξεκινάει το πρόβλημα τώρα. Και είναι λίγο δύσκολο να σκάψουμε. Πρέπει να εστιάσουμε όλοι. Αν είναι μέσα. Αν είναι Μέσα. Μέσα, ναι. Μέσα Να παίρνουμε. μην κάνουμε το κόπο να πάμε γύρω-γύρω δηλαδή. Μέσα μπορούμε να μπούμε στο νεκροταφείο. Αυτό. Το χρυσό δεν Με απορρίπτεται. μάρτυρα. Δεν απορρίπτεται με το Δεν απορρίπτεται. Χρυσό με χρυσό δεν απορρίπτεται. Αυτό. Τι είναι αυτό? Μόνο για λίρες. Άκου τώρα. Αν κάποιος έχει. Είναι 2-3 νεκροί που έχουν 2-3 χρυσά δόντια μέσα. Ορίστε. Και τη βέρα τους. Άντε ξεχώρισε. Άντεξε, ναι. Εδώ έχει 100%. Άντε ξεχώρισε. Που είναι συγκεκριμένο για συγκεκριμένη αγωγήματα για καράδια. Εντάξει. Θα έρθει κοντότερα από ότι θα έρθουμε εμείς. Αλλά πάλι μπορεί να σε μπερδέψει. Πάλι μπορεί να σε μπερδέψει. Πάλι μπορεί να σε μπερδέψει. Γιατί το χρυσό με το χρυσό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι να διαχωρίσει. Θα μπορούμε να το κάνουμε αυτό, αν κάτσουμε 2 ώρες, 3 και πειραματιστούμε και με απορρίψεις και με ποσότητες, να βάζουμε ποσότητες μικρές, μεγάλες. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Σαν μάρτυρα. Αλλά εδώ δεν ψάχνουμε την τεχνική τη δύσκολη. Γιατί υποτίθεται ότι οι συνθήκες πάντα δεν είναι έτσι εύκολες όπως είναι εδώ. Πρέπει πολύ γρήγορα, μέσα σε 10 λεπτά ή 1 τέταρτο να έχει κάνει την έρευνα και να έχει αποφασίσει πού θα σκάψεις. Στο συγκεκριμένο σημείο υπάρχει βαθμό δυσκολίας γιατί έχουμε εντοπίσει 2-3 σημεία που στο φύλλο. Ναι. Και δεν ξέρουμε αν αυτά τα 2-3 σημεία είναι από νεκρούς που μπορεί να φοράει έναν κόσμο, μια βέρα. Παλιά τους θάβανε και με τις βέρες τους και με τα δόντια τους. Εδώ στα χωριά δεν έρχονται οι νεκροφάγες να τα ξυλώσουν. Τα κάνουν στην εσκαφή αυτό. Όταν τους σηκώνουν τους νεκρούς. Στην Αθήνα τους κόβουν την ίδια μέρα. Για να μην πάνε οι επόμενοι και τα πάρουν αυτοί που θα κάνουν την εσκαφή. Εδώ δεν γίνεται κάτι τέτοιο. Και στα χωριά το έχουμε παρατηρήσει πολλές φορές το φαινόμενο. Εδώ τώρα τι θέλει? Θέλει τεχνικές. Να έχουμε 5 λίρες, να τις βάζουμε στην άκρη, να δούμε πού τραβάει στο κάθε τράου. Και με το εκρεμές τώρα που ξέρεις εσύ, τώρα θα σε βοηθήσει. Σε αυτή την τεχνική θα σε βοηθήσει πάρα πολύ καλά με την αγωγημότητα. Γιατί θα σε τραβήξει το μεγαλύτερο όγκο. Οπότε. Αλλά τίποτα δεν είναι αδύνατο κοστί. Γι' αυτό ήρθαμε να το δουλέψουμε. Πάντως εγώ και τις 2 φορές πήρα και τις 2 ενδείξεις από πάνω. Ωραία. Από αρχής εξ αρχής. Τέλεια. Όσοι πήρατε από πάνω Και τις ενδείξεις, είστε πολύ καλά. Εκείνη η ενδείξη λοιπόν, σαν το ταφείο. Καλύτερο κομμάτι δυσκολίας. Μέρα δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Νύχτα πάλι είμαστε πολλά άτομα για εδώ. Υπάρχει και μια άλλη λύση. Να βάλουμε ένα ραγδιόμετρο και τελειώνει η ιστορία. Εικόνα. Αλλά εμείς δεν θέλουμε να δουλέψουμε εικόνα. Δεν θα δούμε εκπαιδευτές, μπορούσαμε να το κάνουμε πολύ εύκολα. Δεν θα σας φωνάζα εδώ, μπορούσα να πάω από τον ραγδιόμετρο το δω. Αλλά αυτό ήταν μια ευκαιρία επειδή έχουν βρεθεί αντικείμενα. Και όταν σου λέω έχουν βρεθεί αντικείμενα. Δεν σου λέω ότι έχει βρεθεί μια ποσότητα wow, αλλά έχει βρεθεί αυτό που σου δίνει το κίνητρο να συνεχίσει. Οπότε πιστεύουμε ότι είναι κάτι πραγματικό εδώ. Δεν είναι ούτε της φαντασίας μας, ούτε γιατί μας το είπε κάποιος, ούτε γιατί κάποιος είπε, κάποιος μπάρμπαρ βρήκε, έχτισε, έκανε. Είναι κάτι που είναι δικό μας αντικείμενο, δικιά μας έρευνα. Την έχουμε φτάσει στο σημείο και εδώ είναι το μηδέν. Ποσότητα κανένα δεν ξέρει τι μπορεί να είναι. Ναι. Αλλά υπάρχει μια ποσότητα. Τώρα πώς είναι αυτή, 5, 10, 50, 100, ακόμα δεν το ξέρουμε. Είναι προς εξέλιξη η έρευνα. Άσχετα ότι δεν πήγα στο μεγάλο, αυτό δεν με επηρεάζει. Είναι και θέμα εμπειρίας. Σε γενικές γραμμές πήγατε όλοι καλά. Αν κάποιοι φεύγανε και μου λέγανε είναι από κάτω εκεί. Ναι, άσχετα τελείως. Ή κάποιος μου πλήγε είναι από εδώ κάτω, θα έλεγα είσαι εκτός τόπου και χρόνου. Ξαναδούλεψε τον τρόπο και κάτι κάνεις. Το ότι βρεθήκατε σε μια ακτίνα. Εγώ γι' αυτό σας έφερα στο σημείο και δεν σας πήγα κατευθείαν από πάνω, για να μην έχετε εικόνα τι ακριβώς με ενδιαφέρει. Εγώ σε ρώτησα, υπάρχει νεκροταφείο εδώ? Είναι εδώ από πάνω. Εγώ δεν μπήκα μέσα, το θεώρησα Δεν κατάλαβα αν μου είπες κιόλας, δεν σε άκουσα κιόλας. Δεν σου απάντησα καν και δεν ήθελα να ακούσουν κανένας ότι υπάρχει νεκροταφείο και θα τους κόλλαγε το μυαλό σας. Το μυαλό μου γύριζε εμένα αν υπήρχε νεκροταφείο. Γιατί πήγε το μυαλό μου ότι είδαμε ένα ψηλό δέντρο, η Παρίσι, και λέω εκεί που υπάρχει το Παρίσι υπάρχει νεκροταφείο, λέω το μυαλό μου. Κοιτάξτε να δεις, κάνουμε μια απλή έρευνα. Έφτασα στην είσοδο του νεκροταφείου, είδα τα φώτα, είδα τα καντήλια. Αλλά θεώρησα ότι δεν έπρεπε να πάω διότι έχουμε έρθει μια απλή έρευνα να κάνουμε σε εγκατελειμμένα σπίτια. Είναι θέμα φιλοσοφίας, εγώ νομίζω, και η έρευνα. Εγώ δεν θα σας αγνώσω μια απλή έρευνα. Είναι ξεκλείδωτη πόρτα, έτσι, ανοίγει δηλαδή. Όλα είναι. Όλα είναι μαρτύρια, σιγά δεν είναι αυτό. Τώρα το καλύτερο και το σωστότερο ήταν να κάνετε όλοι να δουλέψετε το πάνω κομμάτι, να εστιάσετε όλοι στο νεκροταφείο. Γι' αυτό είπα να μην φέρουμε μηχανήματα εδώ πέρα.
Αλλά σε γενικές γραμμές είστε καλά. Εγώ είμαι πολύ ικανοποιημένος από το ότι πάνω κάτω εστιάσατε όλοι σε πραγματικά στοιχεία. Ακόμα και το σπίτι σου λέει υπάρχουν ενδείξεις μικρές που δεν ασχολήθηκα καθόλου, γιατί οι ενδείξεις που ψάχνω είναι πολύ μεγαλύτερες. Όχι, εγώ πέρασα ένα διάφορο. Κοίταξε, επειδή εδώ αυτή την περιοχή την κάναμε ένα σκανάρισμα, δηλαδή την ελέξαμε και με μηχανήματα και με βέργες, την είχαμε ελέξει και εστιάσαμε όλοι όσοι κάναμε αυτή την έρευνα ότι είναι στο νεκροταφείο. Έτσι προχώρησε η έρευνα και στο νεκροταφείο όντως βρεθήκανε κάποια αντικείμενα. Σίγουρα και πάνω θα είναι. Και από τη στιγμή που βρεθήκανε εκεί τα αντικείμενα δεν ασχοληθήκαμε με τίποτα άλλο. Τώρα από εδώ για το νεκροταφείο δεν ξέρω, δεν έχω αυτή την ικανότητα, αλλά από εδώ μέχρι εκεί ίσως. Πάντως εδώ, όταν στάθηκα ανάμεσα στα δύο σπίτια εδώ, ναι, το από εδώ ή το από εκεί, πάλι με γύρισε προς τα εκεί. Ωραία. Ή κολλάει το μυαλό μου. Τελευταία, κάτι να κάνει. Δεν ξέρω. Άκου. Όταν τελειώσει η έρευνα του νεκροταφείου θα το ξαναδούμε αυτό. Επειδή σου είπα και πάλι, βρεθήκαν αντικείμενα στο νεκροταφείο, δεν ασχοληθήκαμε με τίποτα άλλο, γιατί εκεί ήταν και το σημείο που μας ενδιαφέρει. Θα σου πω, Γιάννης λείπει. Ο Γιάννης λείπει, Όχι, είναι κάποιοι από εκεί μια ομάδα. Ναι, αλλά είχαμε πει 5 λεπτά. Αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Άμα βγούμε στην κορυφή θα το ούτε δούμε φως, όλους. φακό βλέπετε. Όχι, είναι από μόλις βγούμε στο λεφτάκι εδώ φαίνεται. Πάμε δεύτερο μέρος τώρα. Στα παραφυσικά ρε, να δούμε τα φυσικά πρώτα. Και après να δούμε και τα παραφυσικά. Εδώ θυσιάσατε χρόνο και κόπο για να έρθετε εδώ. Εγώ ήθελα να σας πάω κάπου σε πραγματικό κάτι, όχι κάτι εικονικό. Εδώ είναι κάτι πραγματικό. Όσοι είσαστε εδώ και συμμετέχετε, ώσπου να τελειώσει η έρευνα, είσαστε μέσα. Δεν ξέρω αν θα τελειώσει σήμερα η έρευνα και πόσο εφικτό είναι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Εμείς έχουμε ήδη πριν καιρό κάναμε μια ζημιά εδώ. Σούπα, βρεθήκανε κάποια πράγματα. Δεν ήρθαμε και αφήναμε να περάσει ο καιρός για να το κάνουμε όλοι μαζί σαν ομαδικό, γιατί ξέρουμε ότι εδώ είναι ένα σημείο ενδιαφέρον πραγματικό. Είναι το χωριό, το νεκροταφείο, δηλαδή ναι, γίνονται οι άνθρωποι του ναι, χωριού ναι, ή τίποτα. Όχι, όχι, εδώ το νεκροταφείο είναι. Αλλά έχει και παλιούς τάφους μέσα. Όχι. Για συνοχή. Πήγε πιο γρήγορα εδώ και πιο αργά λίγο απάνω. Αυτό θέλουμε, το πιο αργά και το σταθερό. Εδώ εκεί, εδώ. Οι αργές κινήσεις και οι σταθερές. Εδώ είναι... υπάρχουν πρέπει να είναι καλά. Ναι. Αλλά γιατί πήγε πιο γρήγορα εδώ. Γιατί είναι πιο κοντά από αυτή τη δουλειά. Η Βέργα σε πάει στο πιο κοντινό στόχο. Είμαστε πιο κοντά με το σπίτι, αυτό λέω. Γι' αυτό το λόγο, έτσι. Και αυτό ήταν και το τεστ, αυτό σε έβαλα κοντά στο σπίτι. Ναι, εδώ μου πήγε πιο κοντά. Πού είσαστε, ρε? Αλλά τα λες 5 λεπτά, λες 5 λεπτά, δεν λες 2 ώρες. Κάποια θα συζήτηση με κανέναν πάνω. Άρα και κοντά να είσαι σε ένα μικρό στόχο. Θα σε πάει. Θα σε πάει πρώτα εκεί, θα πας πάνω στο στόχο και μετά θα σε γυρίσει μάλλον. Θα με πάει στο μεγάλο μετά πάλι. Αν είναι στα 500 μέτρα, έτσι. Θα σου δείξει πρώτα το μικρό, το πιο κοντινό και μετά το μεγάλο. Yo sé que te